βλέπουμε πίσω μας είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της περιοχής. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ο αμίαντος. Ο αμίαντος είναι ένα πολύ σοβαρό υλικό. Μπορεί να δημιουργήσει διάφορες παθήσεις, ακόμα και καρκίνο του πνεύματος. Χρόνια τώρα, κάτοικοι της περιοχής, ανυποψίαστοι, περπατάνε δίπλα στο εγκαταλειμμένο εργοστάσιο. Αν όλα αυτά ισχύουν, το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι αυτό το εργοστάσιο βρίσκεται σε απόσταση αναπνοής με τα 4 σχολεία μας. Το δεύτερο Λύκειο Πολύχνης, το δεύτερο Γυμνάσιο Πολύχνης, το τέταρτο Δημοτικό και τα 2 νηπιαγωγεία. Τι γνωρίζετε για το εργοστάσιο? Τι γνωρίζω για το εργοστάσιο? Το εργοστάσιο αυτό έβγαζε παλιά σωλήνες, μορφοσωλήνες. Σωλήνες μορφής. Και κάποιον καιρό εγκαταλείφθηκε. Το πήραν, το διαλύσανε. Δούλευε σωλήνο, τώρα εγκαταλείφθηκε, έφυγε, το παράτησαν και σηκώθηκαν φύλλα. Πού πήγε δεν ξέρω. Τι γνωρίζεις για το εργοστάσιο Χίτς που βρίσκεται δίπλα στο σχολικό μας συγκρότημα? Το εργοστάσιο Χίτς εγκαταλείφθηκε πριν λίγα χρόνια. Αποτελεί ερημωμένο κτίριο. Η σκεπή του που περιείχε αμίαντο υποχώρησε και οι συνέπειες της είναι επιβλαβείς για την υγεία. Πώς πιστεύεις πως πρέπει να δράσουν οι μαθητικές κοινότητες καθώς και οι κάτοικοι της περιοχής? Τόσο οι μαθητικές κοινότητες όσο και οι αρμόδιοι φορείς έχουν κάνει διάφορες συνελεύσεις, συμβούλια με σκοπό να βρεθεί λύση στο πρόβλημα, η οποία προς το παρόν δεν έχει βρεθεί. Και το ίδιο το σχολείο έχει κάνει κάποιες κινητοποιήσεις. Σε ευχαριστούμε πολύ και σου εύχομαι καλή σταδιοδρομία. Εγώ ευχαριστώ και ελπίζω στη συνέντευξη επιτέλους να ακουστεί η φωνή μας. Βέβαια έχει να κάνει, είναι σχετικό, γιατί έχει την επίδραση της χημείας ή την ίδια τη χημεία στο κορμί του ανθρώπου, που αυτό είναι το ζητούμενο σήμερα. Ναι, σας είπα ότι εκτός από το πνευμόνι μπορεί να μπει και το πόσιμο νερό στο στομάχι. Και τα όρια, βλέπετε καθώς περνάνε τα χρόνια και πάμε προς τα κάτω, πώς μειώνονται τα όρια. Βλέπετε. Και οι τιμές είναι αυτό που σας είπα. Αριθμός ινών ανά κυβικό εκατοστό. 3 έτσι. Και είναι και παράλληλο. Το ότι θα κάνουμε μια διαμαρτυρία δεν σημαίνει ότι δεν θα κοιτάξουμε να πιέσουμε το Υπουργείο Περιβάλλοντος να κάνει αυτό το τεχνικό πρόγραμμα. Έτσι. Δεν θα συνεχίσουμε έτσι, να πιέσουμε στην περιφέρεια. Δεν θα συνεχίσουμε να πιέσουμε με ασφαλιστικά μέτρα τους ιδιοκτήτες. Αυτά όλα μπορεί να μας οδηγήσουν στο ίδιο αποτέλεσμα. Ως συμπαραστάτης του Δημότη και όχι του Δήμου, λοιπόν, ως συμπαραστάτης του Δημότη, λοιπόν, για εσάς δηλαδή ως Δημότες, με πικρία διαπίστωσα και έκανα την προηγούμενη διαπίστωσή μου ότι είναι αναρμόδιοι όλοι. Μας δηλώνουν αναρμοδιότητα. Ωραία. Πέρασα να πω τη γνώμη μου από το επιστημονικό κομμάτι για την επικινδυνότητα του παρατηρήσιου χώρου του πρώην εργοστασίου του κ. Χίτζου. Μάλιστα. Ποια είναι η επικινδυνότητα του αμοιάτου? Όπως είπα και στην ομιλία μου μέσα, κυρίως καταγραμμένες επιδημιολογικές μελέτες, πάρα πολλές, σε πάρα πολλά κράτη της γης, έχουν γίνει και αφορούν όμως κυρίως χώρους δουλειάς. Δεν υπάρχουν πολλές επιδημιολογικές μελέτες για θέματα περιβαλλοντολογικής μόλυνσης, δηλαδή για τον αστικό πληθυσμό. Δηλαδή πιστεύετε ότι είμαστε ασφαλείς όσον αφορά την υγεία μας? Δεν είπα κάτι τέτοιο και αυτό αποδεικνύεται και από τους πίνακες που έδειξα μέσα, ότι από χρονιά σε χρονιά κατέβαινε το όριο έκθεσης σε αμμίνιο και συνεπώς δείχνει αυτό την επικινδυνότητα του αμμιάνου. Αλλά αν θα έπρεπε να το δούμε πολύ πιο σφαιρικά το θέμα της περιβαλλοντολογικής μόλυνσης. Δηλαδή, αν στην περιοχή σας γίνει μια συγκριτική μελέτη, πώς κινδυνεύουμε περισσότερο, από τον αμμίαντο του διπλανού εργοστασίου ή από τον αμμίαντο που βγαίνει από τα φρεναρίσματα των αυτοκινήτων, δεν είμαι σίγουρος πως το που θα βγαίνει η μπαλάνσα.